συνομίλησαν για το θέμα της Εθνικής Ομάδας Διαπραγμάτευσης και για το χρέος και γενικά συνολικά για το τι θα γίνει, που θα πάμε, γιατί έχουμε τις 33 μέρες μπροστά μας. Τι είναι η Εθνική Ομάδα Διαπραγμάτευσης? Είναι δηλαδή, μια ομάδα που θα πάει στις Βρυξέλλες. Ναι, θα πάει και ομάδα από άλλα κόμματα. Θα πάει και ομάδα. Θα πάει και άλλη ομάδα. Ανάλογα με το ποια θα είναι η ατζέντα αυτού που θα πάμε να διαπραγματευτούμε εκεί. Θέλω να πω δηλαδή ότι αν ο ΣΥΡΙΖΑ αποφασίσει ότι θα πάει να διαπραγματευτεί το κούρεμα του χρέους, το ποτάμι δεν θα συμμετάσχει. Αν όμως κάτσουν και τα βάλουν κάτω η δική μας ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ και συνομιλήσουν και θέσουν ένα πλάνο όπου δεν θα διακινδυνεύει την έξοδο της χώρας από το ευρώ, δεν θα πάμε δηλαδή σε σύγκρουση, σε μετοπική σύγκρουση, αλλά πάμε να συζητήσουμε τα 19 προαπαιτούμενα, τι γίνεται με την αξιολόγηση, πώς προχωράμε από εκεί και πέρα και μετά την ελάφρυνση του χρέους, τότε το ποτάμι το σκέφτεται να συμμετέχει σε αυτή την εθνική ομάδα διαπραγμάτευσης. Ποιος θα το, ότι θα πάει για να ζητήσει το κούρεμα, σημαίνει αυτομάτως ότι διακινδυνεύει θέση στην Ευρώπη? Μπορεί να πάει όχι. Να ζητήσει κούρεμα όχι. Και να πούνε όχι και να πάμε στις άλλες λύσεις. Όχι. Γι' αυτό λέω ότι θα συζητηθεί και ανάλογα ποια θα είναι τα θέματα τα οποία θα τεθούν στην ατζέντα για να πάει η δική μας ομάδα. Ποιο θα είναι το σχέδιο? Δηλαδή, πολύ απλά. Ο κύριος Τσίπρας του είπε ότι, Σταύρο, εγώ όταν θα πάει ο Δραγασάκης με τον Βαρουφάκη και με τη Βαλαβάνη, δεν ξέρω ποια, να διαπραγματευτεί στις Βρυξέλλες, θέλω στο διπλανό δωμάτιο όπως κάνουν οι Κύπροι να είναι και ένας από τη Νέα Δημοκρατία και ένας από το ποτάμι και ένας από το ΚΚΕ. Για να παρακολουθούν, ας πούμε, να... Νέα Δημοκρατία και το ΚΚΕ, αυτό λέω τώρα, το για σας είπε. Για μας είπε. Σας πρότεινε να πάτε μαζί, να πάμε μαζί και του είπαμε και του απαντήσαμε ότι για να πάμε μαζί πρέπει να δούμε ποιο θα είναι αυτό το εθνικό σχέδιο. Διότι θα πάμε εκεί, θα πάει αυτή η εθνική ομάδα με ένα σχέδιο. Το σχέδιο θα λέει 10 πράγματα. Μάλιστα. Ποια θα είναι αυτά τα 10 πράγματα? Αν αυτά τα 10 πράγματα συμφωνεί το ποτάμι με τα 10 πράγματα του σχεδίου που θα πάμε. Πριν πάτε, να ξέρετε και να κρίνετε να πάτε. Θα συμμετέχουμε εμείς στην εκπόνηση αυτού του σχεδίου? Δηλαδή θα είναι και οι δικοί μας άνθρωποι οι οποίοι θα πούν ότι και εμείς αυτό το σχέδιο θέλουμε να είναι μέσα 1, 2, 3, 4, 5 πράγματα. Αμα αν ήταν έτσι θα σε είχε βάλει στην κυβέρνηση. Να βάλετε το δικό σας σχέδιο. Όπως λέτε. Ναι. Στο πρότεινε και το αρνηθήκατε. Κυρία Βαλαβάνη, υπάρχει αυτό? Δηλαδή, εγώ.